Στη σημερινή κοινωνία, πολλοί γονείς θεωρούν ότι το να ζουν με τα παιδιά τους στα γυρατιά είναι φυσική και λογική επιλογή. Αυτή η προσέγγιση φαίνεται ιδανική, γεμάτη ζεστασιά, αίσθηση ασφάλειας και υποστήριξη. Ωστόσο, αυτή η απόφαση μπορεί να κρύβει σημαντικούς κινδύνους που συχνά παραβλέπονται. Η στοική φιλοσοφία, με την έμφασή της στην αυτοκυριαρχία και την ανεξαρτησία, μας προσφέρει μια διαφορετική οπτική γωνία. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε γιατί το να ζεις με τα παιδιά σου στα γυρατιά μπορεί να αποδειχθεί ένα μεγάλο λάθος, εξετάζοντας διάφορα προβλήματα και τις στοικές αρχές που σχετίζονται με αυτά. 1. Η αυτονομία ως βασική ανάγκη. Η αυτονομία αποτελεί μία από τις θεμελιώδεις αρχές της στοικής φιλοσοφίας. Σύμφωνα με τον Επίκτητο, η ελευθερία μας προέρχεται από την ικανότητά μας να ελέγχουμε τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας, ανεξάρτητα από τις εξωτερικές συνθήκες. Όταν αποφασίζουμε να ζήσουμε με τα παιδιά μας, θέτουμε αυτή την αυτονομία σε κίνδυνο. Οι γονείς που ζουν με τα παιδιά τους μπορεί να βρεθούν σε μια κατάσταση όπου οι προσωπικές τους αποφάσεις επηρεάζονται από τις απόψεις και τις ανάγκες των παιδιών τους. Παράδειγμα, φανταστείτε έναν ηλικιωμένο που κάποτε απολάμβανε την ηρεμία του, τη ρουτίνα του και τη δυνατότητα να ζει σύμφωνα με τις δικές του προτιμήσεις. Όταν μετακομίζει στο σπίτι της κόρης του, αρχίζει να νιώθει ότι πρέπει να προσαρμοστεί στις συνήθειες και τις απαιτήσεις του σπιτιού της, χάνοντας την προσωπική του ελευθερία. Αυτή η κατάσταση μπορεί να οδηγήσει σε εσωτερική σύγκρουση και αίσθημα απογοήτευσης. 2. Οι προσδοκίες και η πραγματικότητα. Οι στοικοί τόνιζαν τη σημασία της διαχείρισης των προσδοκιών. Ο Σενέκας ανέφερε ότι όποιος φοβάται τον πόνο, τον υπομένει ήδη. Αυτό δείχνει ότι οι προσδοκίες μας μπορούν να μας παγιδεύσουν σε συναισθήματα πόνου και απογοήτευσης. Όταν οι γονείς ζουν με τα παιδιά τους, είναι πιθανό να έχουν υψηλές προσδοκίες για τη φροντίδα και τη συντροφικότητα που θα λάβουν. Ωστόσο, η πραγματικότητα μπορεί να είναι διαφορετική. Παράδειγμα, μια μητέρα αποφασίζει να ζήσει με το γιο της, πιστεύοντας ότι θα περνούν περισσότερο χρόνο μαζί και θα ενισχύσουν τη σχέση τους. Όμως, ο γιος της έχει πολλές υποχρεώσεις και δεν μπορεί να της αφιερώσει το χρόνο που εκείνη περίμενε. Αυτή η διαφορά μεταξύ προσδοκιών και πραγματικότητας μπορεί να οδηγήσει σε απογοήτευση και δυσαρέσκεια. 3. Οι συγκρούσεις και η αποξένωση των σχέσεων. Η στοική φιλοσοφία δίνει μεγάλη σημασία στο σεβασμό των ορίων και στην αποφυγή των συγκρούσεων. Ο Μάρκος Αβρίλιος στο «Εις εαυτόν» μας υπενθυμίζει ότι πρέπει να διατηρούμε την εσωτερική μας γαλήνη ανεξάρτητα από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε από τους άλλους. Όταν ζούμε με τα παιδιά μας, υπάρχει ο κίνδυνος να παραβιαστούν τα όρια μεταξύ γονιών και παιδιών με αποτέλεσμα τις συγκρούσεις. Παράδειγμα, ένας ηλικιωμένος πατέρας μετακομίζει στο σπίτι του γιού του. Στην αρχή, η συμβίωση φαίνεται να λειτουργεί καλά, αλλά σύντομα οι διαφορές στις συνήθειες και στις απόψεις τους αρχίζουν να προκαλούν συγκρούσεις. Ο πατέρας μπορεί να αισθάνεται ότι οι αποφάσεις του γιού του δεν είναι σωστές ή ότι δεν ακούγεται αρκετά. Αυτές οι διαφωνίες μπορούν να οδηγήσουν σε ψυχρότητα και αποξένωση, κάτι που καταστρέφει τη σχέση τους. 4. Η απώλεια της ατομικότητας και της προσωπικής ταυτότητας. Μία από τις μεγάλες αρετές που δίδασκαν οι στοικοί ήταν η διατήρηση της προσωπικής ταυτότητας και της ατομικότητας. Ζώντας με τα παιδιά μας, υπάρχει ο κίνδυνος να χάσουμε αυτή την ατομικότητα, καθώς μπορεί να βρεθούμε σε μια θέση όπου πρέπει να προσαρμοστούμε στις συνήθειες και τις αξίες των άλλων. Παράδειγμα, μια ηλικιωμένη γυναίκα που είχε πάντα ένα πάθος για τη ζωγραφική, μετακομίζει στο σπίτι της κόρης της. Στην αρχή συνεχίζει να ασχολείται με το αγαπημένο της χόμπι, αλλά σταδιακά βρίσκει λιγότερο χρόνο και χώρο για τη ζωγραφική,
καθώς οι απαιτήσεις της νέας οικογενειακής ζωής την απομακρύνουν από το πάθος της. Αυτή η απώλεια της προσωπικής της ταυτότητας μπορεί να της προκαλέσει απογοήτευση και μελαγχολία. 5. Η οικονομική εξάρτηση και η αίσθηση υποχρέωσης. Οι Στοικοί δίδασκαν την αρετή της αυτάρκειας και την αποφυγή της εξάρτησης από άλλους. Ο Επίκτητος έλεγε ότι πλούσιος είναι αυτός που αρκείται στα λίγα. Όταν οι γονείς ζουν με τα παιδιά τους, μπορεί να αναπτυχθεί μια σχέση οικονομικής εξάρτησης που μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα υποχρέωσης και πίεσης. Παράδειγμα, ένα ζευγάρι συνταξιούχων μετακομίζει στο σπίτι της κόρης τους λόγω οικονομικών δυσκολιών. Καθώς οι μήνες περνούν, αρχίζουν να νιώθουν ότι είναι βάρος για την οικογένεια της κόρης τους και προσπαθούν να περιορίσουν τις ανάγκες τους. Αυτή η αίσθηση υποχρέωσης μπορεί να δημιουργήσει έντονο άγχος και να μειώσει την ποιότητα ζωής τους. 6. Η προσαρμογή σε διαφορετικές γενιές και τρόπους ζωής. Η στοική φιλοσοφία προωθεί την ιδέα ότι πρέπει να δεχόμαστε τις αλλαγές και να προσαρμοζόμαστε στις νέες καταστάσεις με ηρεμία και λογική. Ωστόσο, όταν διαφορετικές γενιές ζουν μαζί, οι διαφορές στους τρόπους ζωής και στις αξίες μπορεί να προκαλέσουν συγκρούσεις και παρεξηγήσεις. Παράδειγμα, ένας ηλικιωμένος άντρας, μεγαλωμένος με αυστηρές αξίες και παραδόσεις, μετακομίζει στο σπίτι του εγγονού του, ο οποίος έχει μια πιο μοντέρνα και ελεύθερη προσέγγιση στη ζωή. Οι διαφορές στον τρόπο σκέψης και στις προτεραιότητες μπορεί να οδηγήσουν σε έντονες διαφωνίες και τελικά σε απόσταση μεταξύ τους. 7. Οι συναισθηματικές πιέσεις και η ενοχή. Πολλοί γονείς νιώθουν ότι είναι υποχρεωμένοι να ζουν με τα παιδιά τους στα γυρατιά, καθώς θεωρούν ότι τα παιδιά τους οφείλουν να τους προσφέρουν φροντίδα. Αυτή η συναισθηματική πίεση μπορεί να οδηγήσει σε αισθήματα ενοχής και στους δύο. Παράδειγμα, μια μητέρα νιώθει ότι είναι υποχρεωμένη να ζήσει με το γιο της για να μην νιώθει μοναξιά. Ωστόσο, ο γιος της αισθάνεται ότι αυτή η υποχρέωση τον περιορίζει και ότι δεν έχει αρκετό χρόνο για την προσωπική του ζωή. Αυτή η πίεση μπορεί να δημιουργήσει ένταση και συναισθηματικές συγκρούσεις. 8. Η απώλεια της ιδιωτικότητας και της ελευθερίας των παιδιών. Τα παιδιά που φροντίζουν τους γονείς τους μπορεί να νιώσουν ότι χάνουν την ιδιωτικότητα και την ανεξαρτησία τους. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει συναισθήματα καταπίεσης και δυσαρέσκειας, ειδικά αν οι γονείς επεμβαίνουν στην προσωπική του ζωή. Παράδειγμα, ένας γιος που έχει μετακομίσει μαζί με τους γονείς του αισθάνεται ότι δεν μπορεί να ζήσει τη ζωή του με τον ίδιο τρόπο, καθώς οι γονείς του συνεχώς επεμβαίνουν στις αποφάσεις του. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει έντονες συγκρούσεις και τελικά να αποξενώσει τους γονείς από τα παιδιά τους. 9. Απώλεια της δυνατότητας για προσωπική ανάπτυξη και εξερεύνηση. Οι Στοικοί δίδασκαν ότι η προσωπική ανάπτυξη και εξερεύνηση είναι ουσιαστικά για τη ζωή, ακόμη και στα γυρωτιά. Πολλές φορές, όμως, όταν οι γονείς ζουν με τα παιδιά τους, οι καθημερινές υποχρεώσεις και η προσαρμογή στις ανάγκες της οικογένειας τους εμποδίζουν να εξερευνήσουν νέα ενδιαφέροντα, να ταξιδέψουν ή να κάνουν πράγματα που είχαν αφήσει πίσω. Παράδειγμα, σκεφτείτε μια ηλικιωμένη γυναίκα που πάντα ήθελε να παρακολουθήσει μαθήματα κεραμικής ή να ταξιδέψει σε μια χώρα που ονειρευόταν για χρόνια. Όταν μετακομίζει στο σπίτι του γιού της, τα νέα καθήκοντα και οι οικογενειακές υποχρεώσεις της κόβουν αυτή την ευκαιρία. Η καθημερινή φροντίδα των εγγονιών, οι δουλειές του σπιτιού και η προσαρμογή στις απαιτήσεις του νέου σπιτικού δεν της επιτρέπουν να επικεντρωθεί στις δικές της επιθυμίες. 10. Καταπίεση των συναισθημάτων και της ατομικότητας. Μια κοινή παγίδα για τους ηλικιωμένους που ζουν με τα παιδιά τους είναι η καταπίεση των συναισθημάτων τους, καθώς νιώθουν την ανάγκη να είναι βολικοί και να μην προκαλούν προβλήματα. Αυτή η κατάσταση μπορεί να οδηγήσει σε αποξένωση και έντονο άγχος, αφού οι γονείς
αποφεύγουν να εκφράζουν τις πραγματικές τους ανάγκες και επιθυμίες για να μην δημιουργούν προστριβές. Παράδειγμα, ένας ηλικιωμένος άντρας μετακομίζει στο σπίτι της κόρης του και του γαμπρού του. Συχνά θέλει να πει τη γνώμη του ή να σχολιάσει καταστάσεις, αλλά επιλέγει να σιωπά για να μην φορτώσει την οικογένεια με τις ανησυχίες του. Αυτή η καταπίεση τον οδηγεί σε ψυχολογική επιβάρυνση, καθώς νιώθει πως οι ανάγκες του δεν είναι σημαντικές ή δεν ακούγονται. 11. Κίνδυνος υποβάθμισης της φροντίδας του εαυτού. Όταν οι γονείς ζουν με τα παιδιά τους, μπορεί να αρχίσουν να παραμελούν τη δική τους φροντίδα, προσπαθώντας να βοηθήσουν όσο το δυνατόν περισσότερο στην καθημερινότητα της νέας οικογένειας. Αυτή η αυτοθυσία μπορεί να φαίνεται αρχικά ευγενική, αλλά μακροπρόθεσμα μπορεί να επηρεάσει την υγεία και την ψυχική τους ευημερία. Παράδειγμα, μια μητέρα που ζει με το γιο της και την ύφη της αφιερώνει τον περισσότερο χρόνο της στη φροντίδα των εγγονών και τη βοήθεια στο νοικοκυριό. Σταδιακά όμως, αρχίζει να παραμελεί τη δική της υγεία, αποφεύγοντας τα ραντεβού με τον γιατρό ή τη φυσιοθεραπεία που χρειαζόταν. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την επιδείνωση της υγείας της και τελικά όχι μόνο δεν μπορεί να βοηθήσει, αλλά επιβαρύνει και την υπόλοιπη οικογένεια. Ανακεφαλαιώνοντας, το να ζεις με τα παιδιά σου στα γυρατιά μπορεί να φαίνεται μια λογική και ασφαλής επιλογή, γεμάτη αγάπη και υποστήριξη. Ωστόσο, όπως είδαμε μέσα από τις αναλύσεις μας, αυτή η απόφαση μπορεί να κρύβει πολλές παγίδες και προβλήματα που δεν είναι πάντα εμφανή από την αρχή. Η απώλεια της αυτονομίας, οι προσδοκίες που δεν εκπληρώνονται, οι συνεχείς συγκρούσεις, η πίεση και η καταπίεση των συναισθημάτων, όλα αυτά μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά τη σχέση μεταξύ γονιών και παιδιών, οδηγώντας τελικά σε αποξένωση αντί για την επιθυμητή σύνδεση και ενότητα. Η στοική φιλοσοφία μας υπενθυμίζει πόσο σημαντικό είναι να διατηρούμε τον έλεγχο της ζωής μας, να προστατεύουμε την ψυχική μας ηρεμία και να μην αφήνουμε τις εξωτερικές συνθήκες να καθορίζουν την ευτυχία μας. Ο Επίκτητος, ο Σενέκας και ο Μάρκος Αβρίλιος μας προσφέρουν διαχρονικά μαθήματα που μπορούμε να εφαρμόσουμε ακόμα και στις πιο δύσκολες αποφάσεις της ζωής μας. Το να ζούμε με τα παιδιά μας στα γυρατιά δεν είναι απλώς μια πρακτική απόφαση, αλλά μια επιλογή που μπορεί να επηρεάσει τη ζωή μας σε βάθος. Θα πρέπει λοιπόν να σκεφτούμε πολύ σοβαρά το τι είναι καλύτερο για εμάς και τις σχέσεις μας με τους αγαπημένους μας. Μερικές φορές η αγάπη εκφράζεται με το να αφήνουμε τον χώρο στους άλλους να ζήσουν τη δική τους ζωή και να βρούμε κι εμείς τη δική μας αυτονομία και ηρεμία. Η επιλογή αυτή δεν σημαίνει ότι δεν νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλον, αλλά αντιθέτως μπορεί να μας βοηθήσει να διατηρήσουμε υγιείς και ευτυχισμένες σχέσεις βασισμένες στον αμοιβαίο σεβασμό και την κατανόηση. Στο τέλος της ημέρας, αυτό που έχει σημασία είναι η εσωτερική μας γαλήνη, η οποία μπορεί να επιτευχθεί μόνο όταν έχουμε τον πλήρη έλεγχο των αποφάσεών μας και της ζωής μας. Αν αυτό σημαίνει να διατηρήσουμε την απόστασή μας και την ανεξαρτησία μας από τα παιδιά μας, τότε αυτή η επιλογή μπορεί να είναι η πιο σοφή για την προσωπική μας ευτυχία, αλλά και για την αρμονία στην οικογένειά μας. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο αυτού του βίντεο και βρήκατε χρήσιμες τις αναλύσεις που κάναμε βασισμένοι στη στοική φιλοσοφία, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας Στοική Λογική. Πατήστε το κουμπί like για να στηρίξετε τη δουλειά μας και γράψτε μας στα σχόλια τις σκέψεις και τις απόψεις σας πάνω σε αυτό το θέμα. Εσείς πιστεύετε ότι το να ζει κάποιος με τα παιδιά του στα γυρατιά είναι σωστή επιλογή ή μήπως συμφωνείτε με τις αρχές της στοικής φιλοσοφίας? Θα χαρούμε πολύ να διαβάσουμε τις δικές σας εμπειρίες και να συζητήσουμε μαζί σας.